Μάθημα 1. Ρουτίνα γυμναστικής. Λοιπόν, ξεκινάω με ένα ζέσταμα 10 λεπτών στο διάδρομο για να ανεβάσω τον καρδιακό μου ρυθμό πριν από την προπόνησή μου. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Η προθέρμανση είναι απαραίτητη για την πρόληψη τραυματισμών και την προετοιμασία του σώματός σας για άσκηση. Απολύτως. Διαπιστώνω ότι με βοηθά να νιώθω περισσότερη ενέργεια και συγκεντρωμένη κατά τη διάρκεια των προπονήσεών μου. Ναι. Είναι σημαντικό να αυξάνετε σταδιακά τον καρδιακό σας ρυθμό για να αξιοποιήσετε στο έπακρο τη συνεδρία σας. Νομίζω ότι είναι επίσης ωφέλιμο να ενσωματώνουμε δυναμικές διατάσεις πριν βουτήξουμε στην κύρια προπόνηση. Οριστικά. Το τέντομα βοηθά στη βελτίωση της ευελιξίας και μπορεί να βελτιώσει τη συνολική απόδοση. Ας μοιραστούμε τις αγαπημένες μας ρουτίνες προθέρμανσης και ας δούμε πώς μπορούμε να παρακινήσουμε ο ένας τον άλλο να παραμείνουμε ενεργοί. Φοβερή ιδέα. Η ύπαρξη ενός συντρόφου μπορεί να κάνει τη φυσική κατάσταση πιο ευχάριστη και να μας κρατάει υπόλογους. Είμαι ενθουσιασμένος που βελτιώνουμε τις ρουτίνες μας μαζί. Μάθημα 2. Παγκόσμια συνειδητοποίηση. Αναγνωρισμένο παγκοσμίως, δεν είναι τόσο σαφές ποια θετικά ωφέλη προκύπτουν από αυτό. Σε κάθε περίπτωση, δεν υπάρχει αμφιβολία για τον αντίκτυπό του. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό πως ορισμένα κινήματα μπορούν να ξεπεράσουν τα σύνορα και να επηρεάσουν τις παγκόσμιες συνομιλίες. Ναι. Η κατανόηση αυτών των δυναμικών μπορεί να μας βοηθήσει να εκτιμήσουμε τη διασύνδεση του κόσμου μας. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι σημαντικό να αναλυθούν οι επιπτώσεις τέτοιων κινημάτων σε διάφορες κοινότητες. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να συμμετέχουμε σε συζητήσεις σχετικά με τις επιπτώσεις αυτών των τάσεων. Οριστικά. Η ευαισθητοποίηση μπορεί να οδηγήσει σε ενημερωμένες ενέργειες και καλύτερη λήψη αποφάσεων. Ας διερευνήσουμε πώς μπορούμε να συνεισφέρουμε σε αυτές τις συνομιλίες και να προωθήσουμε τη θετική αλλαγή. Φοβερή ιδέα. Μαζί, μπορούμε να βοηθήσουμε στην ευαισθητοποίηση και να ενθαρρύνουμε το στοχαστικό διάλογο. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως οι προσπάθειές μας μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Μάθημα 3. Στοχαστικές επενδύσεις. Αξίζει πάντα να επενδύουμε σε προϊόντα που ευθυγραμμίζονται με τον τρόπο ζωής και τις αξίες μας. Κάνει μεγάλη διαφορά. Απολύτως. Όταν επιλέγουμε αντικείμενα που αντικατοπτρίζουν τις πεποιθήσεις μας, ενισχύει τη συνολική μας ικανοποίηση. Ναι. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να λαμβάνουμε υπόψη όχι μόνο την τιμή, αλλά και τον αντίκτυπο των αγορών μας. Οριστικά. Η υποστήριξη των ηθικών σημάτων μπορεί να συμβάλλει σε ένα πιο βιώσιμο μέλλον. Πιστεύω ότι η ευθυγράμμιση των δαπανών μας με τις αξίες μας μπορεί να οδηγήσει σε πιο προσεκτική κατανάλωση. Συμφωνώ απόλυτα. Ας συζητήσουμε ποιες μάρκες ή προϊόντα έχουν μεγαλύτερη απήχηση σε εμάς. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να ανακαλύψω επιλογές που αντικατοπτρίζουν τις αξίες μας μαζί. Και εγώ. Θα είναι μια ανταποδοτική εμπειρία για να κάνετε προσεκτικές επιλογές. Ανυπομονώ να δω πως αυτές οι αποφάσεις επηρεάζουν θετικά τη ζωή μας και τον κόσμο γύρω μας. Μάθημα 4. Σχεδιασμός έργου. Σύμφωνος. Ας κάνουμε μια μελέτη σκοπιμότητας. Θα ξεκινήσω να το δουλεύω αύριο για να διασφαλίσω ότι θα καλύψουμε όλες τις πτυχές. Αυτό ακούγεται σαν ένα σταθερό σχέδιο. Μια μελέτη σκοπιμότητας θα μας βοηθήσει να αξιολογήσουμε τη βιωσιμότητα του έργου μας. Ναι. Είναι σημαντικό να συλλέγετε δεδομένα και γνώσεις πριν προχωρήσετε σε οποιαδήποτε πρωτοβουλία.
Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να συμπεριλάβουμε διαφορετικές οπτικές γωνίες στη μελέτη για να διασφαλίσουμε μια ολοκληρωμένη προσέγγιση. Οριστικά. Η συνεργασία μπορεί να οδηγήσει σε πιο καινοτόμες λύσεις και μια ισχυρότερη τελική πρόταση. Ας ορίσουμε ένα χρονοδιάγραμμα για τη μελέτη ώστε να είμαστε σε καλό δρόμο και να είμαστε υπόλογοι. Φοβερή ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω ποιες πληροφορίες αποκαλύπτουμε κατά τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας. Και εγώ. Θα είναι ένα παραγωγικό ταξίδι προς την επίτευξη των στόχων μας. Ανυπομονώ να δημιουργήσω ένα λεπτομερές σχέδιο που θα μας προετοιμάσει για την επιτυχία. Μάθημα 5. Ασφάλεια στο διαδίκτυο. Απολύτως. Διάβασα για τα διαδικτυακά μέτρα απορρίτου και ασφάλειας. Είναι ένα τόσο σημαντικό θέμα σήμερα. Συμφωνώ απόλυτα. Με τόσες πολλές πληροφορίες που κοινοποιούνται στο διαδίκτυο, η προστασία των δεδομένων μας είναι ζωτικής σημασίας. Ναι, και η κατανόηση του τρόπου προστασίας των προσωπικών μας πληροφοριών είναι ζωτική σημασία σε αυτή την ψηφιακή εποχή. Πιστεύω ότι είναι απαραίτητο να μένετε ενημερωμένοι σχετικά με τις πιο πρόσφατες πρακτικές και εργαλεία ασφαλείας που είναι διαθέσιμα. Οριστικά. Η χρήση ισχυρών κωδικών πρόσβασης και ο έλεγχος ταυτότητας δύο παραγόντων μπορεί να βελτιώσει σημαντικά την ασφάλεια μας. Πιστεύω επίσης ότι η εκπαίδευση των άλλων σχετικά με αυτές τις πρακτικές μπορεί να βοηθήσει στη δημιουργία ενός ασφαλέστερου διαδικτυακού περιβάλλοντος για όλους. Ας εξερευνήσουμε μαζί ορισμένους πόρους που εστιάζουν σε συμβουλές απορρίτου και ασφάλεια στο διαδίκτυο. Φοβερή ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος που μαθαίνω περισσότερα και μοιράζομαι αυτή τη γνώση με άλλους. Ανυπομονώ να βουτήξω βαθύτερα σε αυτό το σημαντικό θέμα. Μάθημα 6. Αειφόρος γεωργία. Οι αγρότες ψεκάζουν τις καλλιέργειες με φυτοφάρμακα για να σκοτώσουν τα ζωήφια. Οπότε καλό είναι να εξετάσετε και τις βιολογικές επιλογές. Απολύτως. Ενώ τα φυτοφάρμακα μπορούν να προστατεύσουν τις καλλιέργειες, είναι σημαντικό να σταθμίζονται οι επιπτώσεις τους στην υγεία και το περιβάλλον. Ναι. Είναι ζωτικής σημασίας να προωθηθούν βιώσιμες πρακτικές που ωφελούν τόσο τη γεωργία όσο και το οικοσύστημα. Συμφωνώ απόλυτα. Η υποστήριξη της βιολογικής γεωργίας μπορεί να οδηγήσει σε πιο υγιεινές επιλογές τροφίμων για τους καταναλωτές. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να εκπαιδεύσουμε τους ανθρώπους σχετικά με τα πλεονεκτήματα της επιλογής βιολογικών προϊόντων. Οριστικά. Το να γνωρίζουμε από πού προέρχεται το φαγητό μας μπορεί να επηρεάσει τις αγοραστικές μας αποφάσεις. Ας συζητήσουμε πώς μπορούμε να υποστηρίξουμε πιο βιώσιμες πρακτικές στην κοινότητά μας. Φοβερή ιδέα. Μαζί, μπορούμε να ευαισθητοποιήσουμε και να υποστηρίξουμε τους τοπικούς αγρότες που δίνουν προτεραιότητα στις βιολογικές μεθόδους. Είμαι ενθουσιασμένος που θα συμβάλλω στη θετική αλλαγή στα διατροφικά μας συστήματα. Μάθημα 7. Δεξιότητες παρατήρησης. Φορούσαν μια σκούρα κουκούλα και συνέχιζαν να ταλαιπωρούνται με τη τσάντα τους. Σίγουρα μου τράβηξε την προσοχή. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Είναι εκπληκτικό πόσο μπορούμε να μάθουμε για κάποιον μόνο παρατηρώντας τη συμπεριφορά του. Απολύτως. Η γλώσσα του σώματος μπορεί να αποκαλύψει πολλά για τη διάθεση και τις προθέσεις ενός ατόμου. Ναι. Είναι σημαντικό να δίνετε προσοχή σε αυτές τις λεπτές ενδείξεις, ειδικά σε κοινωνικές καταστάσεις. Νομίζω ότι το να είμαστε παρατηρητικοί μπορεί να μας βοηθήσει να συνδεθούμε καλύτερα με τους άλλους και να κατανοήσουμε τα συναισθήματά τους. Οριστικά. Ας συζητήσουμε πώς μπορούμε να βελτιώσουμε τις δεξιότητες παρατήρησής μας στην καθημερινή ζωή. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να ενισχύσω την ικανότητά μας να διαβάζουμε αποτελεσματικά καταστάσεις. Και εγώ.
θα είναι μια πολύτιμη δεξιότητα τόσο για προσωπικές όσο και για επαγγελματικές αλληλεπιδράσεις. Ανυπομονώ να δω πως αυτή η πρακτική μπορεί να εμπλουτίσει τις εμπειρίες μας. Μάθημα 8. Γαμήλια γιορτή. Και θα χορέψουμε και θα περάσουμε καλά μέχρι να είναι πολύ αργά. Η ενέργεια στους γάμους είναι πάντα μεταδοτική. Απολύτως. Είναι μια τόσο χαρούμενη περίσταση, ειδικά όταν όλοι μαζεύονται για να γιορτάσουν την αγάπη. Ναι. Λατρεύω το πως η ατμόσφαιρα μεταμορφώνεται καθώς περνάει η νύχτα, με το γέλιο και τη μουσική να γεμίζουν τον αέρα. Οριστικά. Επιπλέον, όταν η νύφη ρίχνει την ανθοδέσμη της, προσθέτει ένα διασκεδαστικό και ανταγωνιστικό πνεύμα στις γιορτές. Ακριβώς. Αυτή η στιγμή πυροδοτεί πάντα ενθουσιασμό στους μεμονωμένους καλεσμένους, ελπίζοντας να την πιάσουν. Νομίζω ότι είναι μια υπέροχη παράδοση που συμβολίζει την καλή τύχη και τη μελλοντική ευτυχία στις σχέσεις. Ας φροντίσουμε να καταγράψουμε αυτές τις αναμνήσεις στην κάμερα. Θα λατρεύονται για τα επόμενα χρόνια. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να δω όλους να απολαμβάνουν και να δημιουργούν όμορφες στιγμές. Θα είναι μια ξέχαστη βραδιά γεμάτη αγάπη και χαρά. Μάθημα 9. Αξιοποιώντας τα περισσότερα. Θα πρέπει να αξιοποιείτε στο έπακρο κάθε λεπτό. Ο χρόνος είναι αστείο, έτσι δεν είναι? Είναι πραγματικά. Μερικές φορές αισθάνεται σαν να πετάει, ενώ άλλες φορές φαίνεται να σέρνεται. Ναι. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να εκτιμάμε κάθε στιγμή και να αξιοποιούμε στο έπακρο το χρόνο μας μαζί. Συμφωνώ απόλυτα. Είτε εξερευνάτε νέα μέρη είτε απλώς απολαμβάνετε ένα ήσυχο βράδυ, κάθε στιγμή έχει σημασία. Ακριβώς. Ας προγραμματίσουμε κάποιες δραστηριότητες που μας επιτρέπουν να αγκαλιάσουμε πλήρως τον χρόνο που έχουμε. Φοβερή ιδέα. Θα ήθελα πολύ να δημιουργήσω μια λίστα με εμπειρίες που θέλουμε να μοιραστούμε μαζί. Είμαι ενθουσιασμένος γι' αυτό. Θα μας βοηθήσει να επικεντρωθούμε σε αυτό που πραγματικά μας κάνει ευτυχισμένους και ικανοποιημένους. Απολύτως. Ας αρχίσουμε να συλλέγουμε ιδέες αμέσως. Ανυπομονώ να δω τι περιπέτειες μας περιμένουν. Μάθημα 10. Έρευνα αγοράς. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Πρέπει να διεξαγάγουμε ενδελεχή έρευνα αγοράς πριν λάβουμε οποιασδήποτε αποφάσεις. Απολύτως. Η κατανόηση της δυναμικής της αγοράς μπορεί να μας βοηθήσει να κάνουμε συνειδητές επιλογές. Ναι. Είναι σημαντικό να εντοπίσουμε πιθανές ευκαιρίες και προκλήσεις που βρίσκονται μπροστά μας. Συμφωνώ απόλυτα. Η συλλογή δεδομένων θα διασφαλίσει ότι οι στρατηγικές μας είναι καλά τεκμηριωμένες και αποτελεσματικές. Ας περιγράψουμε τους βασικούς τομείς στους οποίους πρέπει να εστιάσουμε κατά τη διάρκεια της ερευνάς μας. Φοβερή ιδέα. Ο εντοπισμός του κοινού στόχου και των ανταγωνιστών μας θα είναι ζωτικής σημασίας για την επιτυχία μας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βουτήξω σε αυτή την έρευνα και θα ανακαλύψω πολύτιμες γνώσεις. Και εγώ. Μαζί, μπορούμε να διαμορφώσουμε ένα σταθερό σχέδιο με βάση τα ευρήματά μας. Ανυπομονώ να δω πώς θα αποδώσει η σκληρή δουλειά μας στο τέλος. Μάθημα 11. Μηχανικές προκλήσεις. Το σκάφος μένει κάτω από το νερό. Η αντίσταση στο νερό επιβραδύνει σημαντικά το σκάφος. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε τη φυσική που εμπλέκεται στη βαρκάδα και πως ο σχεδιασμός επηρεάζει την απόδοση. Ναι.
Ο Μπέλ σκέφτηκε ότι αν μπορούσατε να σηκώσετε το σκάφος, θα βελτίωνε την αποτελεσματικότητα και την ταχύτητα. Απολύτως. Η κατανόηση αυτών των αρχών μπορεί να οδηγήσει σε καινοτόμα σχέδια που βελτιώνουν τη λειτουργικότητα. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο να διερευνήσουμε πως η μηχανική μπορεί να λύσει προβλήματα του πραγματικού κόσμου όπως αυτό. Οριστικά. Ας συζητήσουμε πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε αυτές τις έννοιες σε μελλοντικά έργα. Είμαι ενθουσιασμένος που συλλέγω ιδέες που θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε ανακαλύψεις στο σχεδιασμό και την τεχνολογία. Και εγώ. Θα είναι μια διαφωτιστική συζήτηση. Ανυπομονώ να δω τι δημιουργικές λύσεις θα βρούμε. Μάθημα 12. Αναστοχασμός στις επιλογές. Θέλω όμως να καταλάβετε ότι αποφασίζοντας, δεν ξέχασα τη χώρα ή την αυτοκρατορία. Αυτό είναι ένα σημαντικό σημείο. Είναι σημαντικό να λάβουμε υπόψη τις ευρύτερες επιπτώσεις των επιλογών μας. Ακριβώς. Κάθε απόφαση που παίρνουμε μπορεί να έχει εκτεταμένες συνέπειες για τους άλλους. Συμφωνώ απόλυτα. Το να έχουμε επίγνωση του τρόπου με τον οποίο οι ενέργειές μας επηρεάζουν την κοινότητα μπορεί να μας οδηγήσει σε καλύτερες επιλογές. Ας διερευνήσουμε τρόπους για να διασφαλίσουμε ότι οι αποφάσεις μας είναι επωφελείς όχι μόνο για εμάς, αλλά για την κοινωνία ως σύνολο. Φοβερή ιδέα. Μαζί, μπορούμε να υποστηρίξουμε την υπεύθυνη λήψη αποφάσεων που λαμβάνει υπόψη διάφορες προοπτικές. Είμαι ενθουσιασμένος που συμμετέχω σε συζητήσεις που μας προκαλούν να σκεφτούμε κριτικά για τον αντίκτυπό μας. Και εγώ. Θα είναι μια ουσιαστική εξερεύνηση των αξιών και των προτεραιοτήτων μας. Ανυπομονώ να δω πως αυτές οι συζητήσεις διαμορφώνουν την κατανόησή μας. Μάθημα 13. Τεχνική βοήθεια. Θα μπορούσατε να μου δανείσετε το λάπτοπ σας για λίγες ώρες, φυσικά, αλλά σε τι σκοπεύετε να το χρησιμοποιήσετε. Πρέπει να τελειώσω κάποια δουλειά, και η δική μου ανεβαίνει. Υπόσχομαι να είμαι γρήγορος. Είναι μια χαρά. Είμαι στην ευχάριστη θέση να βοηθήσω. Απλά φροντίστε να αποθηκεύετε συχνά την εργασία σας. Απολύτως. Εκτιμώ την κατανόησή σας. Θα το φροντίσω καλά. Καμία ανησυχία. Είναι πάντα υπέροχο να βοηθάμε ο ένας τον άλλον όταν μπορούμε. Συμφωνώ απόλυτα. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον στα καθήκοντα και τα έργα μας. Ανυπομονώ να δω τι θα καταφέρεις με τον επιπλέον χρόνο. Ευχαριστώ. Σίγουρα θα το αξιοποιήσω στο έπακρο και θα μοιραστώ μαζί σας την πρόοδο μου αργότερα. Ανυπομονώ να το ακούσω. Μάθημα 14. Ιστορικές προοπτικές. Η αποικία δεν ήταν ενεργητική και έκανε ελάχιστα για να κάνει τους αποίκους να βρουν τροφή. Ήταν αρκετή πρόκληση. Ναι, ένα μέλος της εταιρείας, ο Κάπτεν Τζον Σμιθ, έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην αλλαγή αυτού. Απολύτως. Οι ηγετικές του ικανότητες και η αποφασιστικότητά του βοήθησαν τους αποίκους να επιβιώσουν σε δύσκολες συνθήκες. Είναι συναρπαστικό πως οι προσπάθειές του ανέτρεψαν τα πράγματα για την αποικία και έθεσαν τα θεμέλια για μελλοντική ανάπτυξη. Ναι. Η κατανόηση αυτών των ιστορικών πλαισίων μπορεί να μας διδάξει πολύτιμα μαθήματα σχετικά με την ανθεκτικότητα και την ηγεσία. Συμφωνώ απόλυτα. Ας βουτήξουμε βαθύτερα στις ιστορίες των πρώτων επίκων και στους αγώνες τους. Είμαι ενθουσιασμένος που μαθαίνω περισσότερα για το πώς ξεπέρασαν τα εμπόδια και ευδοκίμησαν σε μια νέα χώρα. Και εγώ.
θα είναι μια εμπλουτισμένη εξερεύνηση της ιστορίας μας. Ανυπομονώ να δω τι πληροφορίες θα αποκαλύψουμε. Μάθημα 15. Μαγειρικές εμπειρίες. Είχα παρόμοια αντίδραση όταν δοκίμασα παραδοσιακό ελληνικό μουσακά. Ήταν απολαυστικό. Η ελληνική κουζίνα είναι φανταστική. Ο συνδυασμός γεύσεων και υφών κάνει κάθε πιάτο μια γαστρονομική περιπέτεια. Απολύτως. Ο μουσακάς είναι ένα τόσο ανακουφιστικό πιάτο, ειδικά με τα στρώματα μελιτζάνας και κρέατος. Ναι. Λατρεύω τον τρόπο που συνδυάζει τα συστατικά τόσο ορμονικά. Σίγουρα μου άφησε μια μόνιμη εντύπωση. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να εξερευνήσουμε διαφορετικές κουζίνες για να διευρύνουμε τον ουρανίσκο μας και την κατανόηση άλλων πολιτισμών. Συμφωνώ απόλυτα. Κάθε γεύμα λέει μια ιστορία και μας συνδέει με μια πλούσια πολιτιστική κληρονομιά. Ας σχεδιάσουμε μια γαστρονομική βραδιά όπου μπορούμε να μαγειρέψουμε διαφορετικά διεθνή πιάτα μαζί. Φοβερή ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος που θα πειραματιστώ με νέες συνταγές και γεύσεις στην κουζίνα. Ανυπομονώ να δω τι νόστιμα φαγητά δημιουργούμε. Μάθημα 16. Επιστημονική διερεύνηση. Οι δυνάμεις των επιστημόνων σε εργαστήρια και πεδία δοκιμών είναι ζωτικής σημασίας για την προώθηση της κατανόησής μας για τον κόσμο. Απολύτως. Οι αυστηρές δοκιμές και πειραματισμοί θέτουν τις βάσεις για πρωτοποριακές ανακαλύψεις. Ναι. Το μοντέλο του ελεύθερου πανεπιστημίου ενθαρρύνει πιο προσιτές ερευνητικές ευκαιρίες για επίδοξους επιστήμονες. Συμφωνώ απόλυτα. Η παροχή πόρων και υποστήριξης μπορεί να προωθήσει την καινοτομία και τη συνεργασία. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο να προωθήσουμε τον επιστημονικό γραμματισμό και την περιέργεια μεταξύ των μαθητών. Οριστικά. Η ενθάρρυνση της κριτικής σκέψης μπορεί να οδηγήσει σε μια νέα γενιά στοχαστών και επίλυσης προβλημάτων. Ας συζητήσουμε πώς μπορούμε να υποστηρίξουμε εκπαιδευτικές πρωτοβουλίες που προάγουν την επιστήμη και την έρευνα. Φοβερή ιδέα. Μαζί, μπορούμε να υποστηρίξουμε προγράμματα που εμπνέουν τους μελλοντικούς επιστήμονες. Είμαι ενθουσιασμένος που θα συνεισφέρω σε αυτόν τον σημαντικό σκοπό. Μάθημα 17. Κοινόχρηστη χώρη. Έχουμε μόνο ένα μπάνιο, οπότε κάνουμε ουρά για να το χρησιμοποιήσουμε. Καλό είναι να υπάρχουν περισσότερα από ένα για ευκολία. Απολύτως. Η ύπαρξη πολλών λουτρών μπορεί να μειώσει σημαντικά τους χρόνους αναμονής και να βελτιώσει την άνεση στο σπίτι. Ναι. Είναι απαραίτητο για ένα νοικοκυριό να λειτουργεί ομαλά, ειδικά κατά τη διάρκεια των πολυάσχολων πρωινών. Συμφωνώ απόλυτα. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να λαμβάνετε υπόψη πρακτικές ρυθμίσεις όταν ζείτε με άλλους. Ας συζητήσουμε πώς μπορούμε να βελτιστοποιήσουμε το χώρο που διαθέτουμε λαμβάνοντας υπόψη τις μελλοντικές ανάγκες. Φοβερή ιδέα. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων μπορεί να μας βοηθήσει να αποφύγουμε πιθανές ταλαιπωρίες στη συνέχεια. Ανυπομονώ να βρω λύσεις καταιγισμού ιδεών που θα κάνουν την κατάσταση της ζωής μας πιο άνετη. Και εγώ. Εδώ είναι να δημιουργήσετε ένα πιο λειτουργικό και ευχάριστο οικιακό περιβάλλον. Απολύτως. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε στοχαστικές βελτιώσεις. Μάθημα 18. Γαμήλια χαρά. Βοήθησε επίσης το γεγονός ότι ο αδελφός του Τζέμπι ήταν πλέον κυβερνήτης της Φλόριντα. Ο γάμος ήταν βέβαιο ότι θα ήταν μια μεγαλειώδης υπόθεση. Απολύτως. Με τέτοιες συνδέσεις, θα είναι μια γιορτή που θα θυμόμαστε, γεμάτη χαρά και ενθουσιασμό.
Ναι. Μπορώ ήδη να φανταστώ την όμορφη διακόσμηση και τη ζωντανή ατμόσφαιρα καθώς όλοι μαζεύονται για να γιορτάσουν. Συμφωνώ. Είναι υπέροχο πως οι οικογενειακοί δεσμοί μπορούν να ενισχύσουν τέτοιες ιδιαίτερες στιγμές, καθιστώντας τις ακόμα πιο ουσιαστικές. Και ο χορός. Ανυπομονώ να δω όλους στην πίστα, να γιορτάζουν μέχρι αργά το βράδυ. Ναι. Ο χορός φέρνει τους ανθρώπους κοντά και δημιουργεί αξέχαστες αναμνήσεις που όλοι θα αγαπήσουν. Επιπλέον, όταν η νύφη ρίχνει την ανθοδέσμη της, προσθέτει πάντα ένα διασκεδαστικό στοιχείο για όλους τους μεμονωμένους καλεσμένους. Ακριβώς. Είναι μια διασκεδαστική παράδοση που προκαλεί ενθουσιασμό και ελπίδα σε όσους την πιάσουν. Ανυπομονώ να παθανατήσω όλες αυτές τις στιγμές στην κάμερα. Θα είναι υπέροχο να κοιτάξουμε πίσω. Μάθημα 19. Σχέδια δείπνου. Το εστιατόριο στις 7 μετά μεσημβρίαν ακούγεται τέλειο. Ανυπομονώ πραγματικά για τη βραδινή μας έξοδο. Μεγάλος. Ανυπομονώ να αφεθώ σε κάποιο νόστιμο φαγητό και να προλάβω τα πάντα. Ναι. Είναι πάντα ωραίο να απολαμβάνεις ένα καλό γεύμα με μεγάλη παρέα. Κάνει την εμπειρία ακόμα πιο ευχάριστη. Απολύτως. Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για την ατμόσφαιρα και το μενού σε αυτό το μέρος. Είμαι ενθουσιασμένος που θα δοκιμάσω κάτι νέο. Είναι πάντα διασκεδαστικό να εξερευνάτε διαφορετικές κουζίνες μαζί. Στα σίγουρα. Ας το αξιοποιήσουμε στο έπακρο και ίσως ακόμη και να παραγγείλουμε μερικά πιάτα για να τα μοιραστούμε. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Η κοινή χρήση φαγητού μας επιτρέπει να βιώσουμε περισσότερες γεύσεις και να περάσουμε υπέροχα. Συμφωνώ απόλυτα. Θα σας δω στο εστιατόριο τότε, έτοιμοι για ένα απολαυστικό βράδυ. Δεν μπορώ να περιμένω. Θα είναι μια υπέροχη βραδιά. Μάθημα 20. Ιστορικές εξελίξεις. Οι Βρετανοί ίδρυσαν μια νέα πρωτεύουσα για τη Νέα Σκωτία στο Χάλιφαξ, η οποία ήταν μια σημαντική εξέλιξη στην αποικιακή ιστορία τους. Ναι, και άρχισαν να φέρνουν αγγλόφωνους απίκους για να ενισχύσουν την παρουσία τους στην περιοχή. Απολύτως. Αυτή η κίνηση βοήθησε στη διαμόρφωση του πολιτιστικού τοπίου της Νέας Σκωτίας, επηρεάζοντας την ανάπτυξη και την ανάπτυξή της. Είναι συναρπαστικό πως αυτές οι πρώιμες αποφάσεις έθεσαν τις βάσεις για την ποικιλόμορφη κοινότητα που βλέπουμε σήμερα. Πράγματι. Η κατανόηση αυτής της ιστορίας μας δίνει μια εικόνα για τις προκλήσεις και τους θριάμβους που αντιμετωπίζουν αυτοί οι έπικοι. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε τον αντίκτυπο αυτών των ιστορικών γεγονότων στη σημερινή μας κοινωνία. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για τους πρώτους απίκους και τις εμπειρίες τους στην εγκαθίδρυση μιας νέας ζωής. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να αποκαλύψουμε περισσότερα για αυτήν την πλούσια ιστορία μαζί. Ανυπομονώ να μάθω για τις ιστορίες που διαμόρφωσαν την Νόβα Σκόουσα. Μάθημα 21. Τέλειος καιρός μπάρμπεκιου. Γεια σας, ο καιρός είναι απολύτως τέλειος για μια γιορτή μπάρμπεκιου στο σπίτι, δεν νομίζετε? Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Φανταστείτε το άρωμα του ψητού φαγητού να διαχέεται στον αέρα, ακούγεται απολαυστικό. Δικαίωμα. Θα μπορούσαμε να ανάψουμε τη σχάρα και ίσως να καλέσουμε μερικούς φίλους για μια διασκεδαστική βραδιά. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Τι θα θέλατε να ψήσετε, μπέργκερ, hot dog ή μήπως κάποια ψητά λαχανικά? Σκεφτόμουν ότι τα μπιφτέκια θα ήταν φανταστικά, ειδικά με όλες τις γαρνιτούρες που μπορούμε να ορίσουμε.
Α. Και μην ξεχνάτε τις φρέσκες σαλάτες και μερικά δροσιστικά ποτά για να συμπληρώσουν το γεύμα. Απολύτως. Μια ωραία κρύα λεμονάδα θα τέριαζε τέλεια με τα μπιφτέκια και θα κρατούσε τους πάντες δροσερούς. Επίσης, θα μπορούσαμε να οργανώσουμε κάποια παιχνίδια στην ύπαιθρο για να διατηρήσουμε την ενέργεια ζωντανή ενώ το φαγητό μαγειρεύεται. Αυτή είναι μια λαμπρή ιδέα. Λίγος φιλικός ανταγωνισμός σίγουρα θα προσθέσει στη διασκέδαση. Μάθημα 22. Σχεδιασμός δρομολογίων. Οπωσδήποτε, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα δρομολόγιο και να αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας εκεί. Αυτό ακούγεται έξυπνο. Νομίζω ότι ο προγραμματισμός μπροστά θα μας βοηθήσει να εξερευνήσουμε όλα όσα θέλουμε να δούμε χωρίς να βιαστούμε. Ακριβώς. Τι είδους δραστηριότητες πιστεύετε ότι πρέπει να συμπεριλάβουμε στο πρόγραμμά μας? Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ μερικά τοπικά αξιοθέατα και ίσως να δοκιμάσω και μερικά δημοφιλή εστιατόρια. Φοβερή ιδέα. Θα μπορούσαμε ακόμη και να αφιερώσουμε χρόνο για κάποιες αυθόρμητες περιπέτειες. Ναι. Μια ισορροπία μεταξύ προγραμματισμένων δραστηριοτήτων και ελεύθερου χρόνου θα ήταν τέλεια για να απολαύσετε τη στιγμή. Θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε το ενδεχόμενο να ελέγξουμε τυχόν φεστιβάλ ή εκδηλώσεις που λαμβάνουν χώρα κατά τη διάρκεια της επίσκεψής μας. Απολύτως. Αυτές οι τοπικές εμπειρίες μπορούν πραγματικά να βελτιώσουν το ταξίδι μας και να το κάνουν αξέχαστο. Θα αναζητήσω τυχόν φεστιβάλ στην περιοχή για να δω τι συμβαίνει όσο είμαστε εκεί. Μάθημα 23. Χαμηλά κρεμαστά φρούτα. Ποτέ δεν ανεβήκαμε σε μια σκάλα για να φτάσουμε στα ροδάκινα. Μόλις φτάσαμε για το χαμηλό φρούτο. Αυτός είναι ένας έξυπνος τρόπος να το σκεφτείς. Τονίζει πως μερικές φορές, οι πιο εύκολες ευκαιρίες είναι οι καλύτερες. Ακριβώς. Γιατί να περιπλέκουμε τα πράγματα όταν οι καλύτερες επιλογές είναι ακριβώς μπροστά μας? Είναι μια εξαιρετική υπενθύμηση να κρατάτε τα πράγματα απλά και να επικεντρώνεστε σε όμικρον με τόνο τι είναι άμεσα διαθέσιμο. Ναι. Επιπλέον, μας επιτρέπει να μεγιστοποιούμε τις προσπάθειές μας χωρίς περιττές προκλήσεις. Και είναι επίσης να είμαστε υπομονετικοί, να περιμένουμε τις κατάλληλες ευκαιρίες να έρθουν σε εμάς. Απολύτως. Μερικές φορές, το να κάνουμε ένα βήμα πίσω μπορεί να μας οδηγήσει να βρούμε τα καλύτερα αποτελέσματα. Λατρεύω αυτή την προοπτική. Μας ενθαρρύνει να εκτιμήσουμε τις μικρές νίκες στην πορεία. Οριστικά. Κάθε μικρή επιτυχία μετράει και δημιουργεί κάτι μεγαλύτερο. Μάθημα 24. Συζήτηση ιδιαιτεροτήτων. Καλημέρα. Χαίρομαι που το αναφέρατε. Τι συγκεκριμένα έχεις υπόψη σου? Σας ευχαριστώ. Σκεφτόμουν ότι μπορούσαμε να συζητήσουμε τις λεπτομέρειες του έργου μας και να θέσουμε ορισμένους ξεκάθαρους στόχους. Αυτό ακούγεται παραγωγικό. Η θέσπιση σαφών στόχων θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε συγκεντρωμένοι και σε καλό δρόμο. Ακριβώς. Πιστεύω ότι αν περιγράψουμε τα καθήκοντά μας, θα μπορέσουμε να διαχειριστούμε το χρόνο μας πολύ καλύτερα. Σύμφωνος. Επιπλέον, μας επιτρέπει να εντοπίσουμε τυχόν πιθανές προκλήσεις που ενδέχεται να αντιμετωπίσουμε. Ναι, και προβλέποντας αυτές τις προκλήσεις, μπορούμε να προετοιμάσουμε λύσεις εκ των προτέρων. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Είναι πάντα καλύτερο να είστε προνοητικοί παρά αντιδραστικοί. Απολύτως. Πρέπει να γράψουμε τα πάντα για να διασφαλίσουμε ότι δεν θα χάσουμε κανένα σημαντικό σημείο. Ναι. Ένα σαφές αρχείο θα διευκολύνει την αναφορά στις ιδέες μας καθώς προχωράμε. Μάθημα 25.
Αναφορά ζημίας. Θα βγάλω και μια φωτογραφία της ζημιάς. Το σίγουρο. Να καλέσουμε την αστυνομία. Ναι, πιστεύω ότι αυτός θα ήταν ο καλύτερος τρόπος δράσης. Είναι σημαντικό να αναφέρετε περιστατικά όπως αυτό. Συμφωνώ. Η ύπαρξη επίσημης αναφοράς θα μπορούσε να βοηθήσει με τυχόν ασφαλιστικές απαιτήσεις αργότερα. Ακριβώς. Επιπλέον, διασφαλίζει ότι όλα τεκμηριώνονται σωστά για μελλοντική αναφορά. Ας συγκεντρώσουμε επίσης τυχόν καταθέσεις μαρτύρων, όσο περιμένουμε να φτάσουν οι αρχές. Καλή ιδέα. Θα ενισχύσει την υπόθεσή μας και θα δώσει πρόσθετη σαφήνεια για το τι συνέβη. Θα φροντίσω να κρατάω σημειώσεις για όλα όσα βλέπουμε και ακούμε στο μεταξύ. Αυτό ακούγεται έξυπνο. Το να είμαστε λεπτομερείς τώρα θα μας γλιτώσει από πολλά προβλήματα αργότερα. Ας ελπίσουμε ότι η κατάσταση μπορεί να επιλυθεί γρήγορα και αποτελεσματικά με τη βοήθειά τους. Μάθημα 26. Εξερεύνηση ιδεών. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Ίσως θα έπρεπε να το δοκιμάσω κι εγώ. Τι άλλο κάνεις? Λοιπόν, έχω εξερευνήσει διαφορετικά χόμπι τον τελευταίο καιρό και το καθένα έχει τη μοναδική του γοητεία. Πραγματικά, θα ήθελα να ακούσω περισσότερα για αυτούς. Ποιο ήταν το αγαπημένο σας μέχρι τώρα? Νομίζω ότι η ζωγραφική ήταν η πιο ικανοποιητική. Μου επιτρέπει να εκφράσω τη δημιουργικότητά μου. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πάντα θαύμαζα τους ανθρώπους που μπορούν να δημιουργήσουν όμορφη τέχνη. Είναι πολύ διασκεδαστικό και είναι επίσης αρκετά θεραπευτικό. Θα πρέπει να του δώσεις μια ευκαιρία. Μπορεί να κάνω μόνο αυτό. Τι άλλο πιστεύετε ότι θα άξιζε να δοκιμάσετε? Ίσως το μαγείρεμα είναι μια πρακτική δεξιότητα και ένας πολύ καλός τρόπος για να εντυπωσιάσετε τους φίλους και την οικογένεια. Η μαγειρική ακούγεται ελκυστική. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω κάποια έμπνευση στην κουζίνα. Μάθημα 27. Σύνδεση συσκευών. Επιτρέψτε μου να δοκιμάσω να συνδεθώ στη συσκευή μου για να δω αν λειτουργεί. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μερικές φορές, μια νέα σύνδεση μπορεί να λύσει όλα μας τα προβλήματα. Δικαίωμα. Η τεχνολογία μπορεί να είναι λίγο δύσκολη, αλλά συνήθως επιλύεται με μια απλή επαναφορά. Ακριβώς. Επιπλέον, εάν μια συσκευή δεν λειτουργεί, μπορούμε πάντα να μεταβούμε σε άλλη επιλογή. Θα ελέγξω τις ρυθμίσεις και θα δω αν υπάρχει κάτι που χρειάζεται προσαρμογή. Καλό ακούγεται. Όλα έχουν να κάνουν με την αντιμετώπιση προβλημάτων μέχρι να βρούμε τη σωστή λύση. Ναι, και εάν όλα τα άλλα αποτύχουν, μπορούμε να συμβουλευτούμε το εγχειρίδιο χρήσης για καθοδήγηση. Αυτό είναι αλήθεια. Μερικές φορές η απάντηση βρίσκεται ακριβώς εκεί στις οδηγίες. Ευτυχώς, η τεχνολογία βελτιώνεται συνεχώς, κάνοντας τα πράγματα πιο εύκολα για εμάς. Μάθημα 28. Αναλύοντας έναν δρομέα. Απλά ένας τρομερός δρομέας, θα έπρεπε να εξετάσετε όλες τις συνθήκες που έκαναν το άτομο να χάσει τον αγώνα. Αυτό είναι δίκαιο σημείο. Υπάρχουν πάντα παράγοντες που μπορούν να επηρεάσουν την απόδοση, όπως ο καιρός ή η προπόνηση. Ακριβώς. Μερικές φορές, δεν αφορά μόνο το άτομο. Τα εξωτερικά στοιχεία παίζουν τεράστιο ρόλο. Και ας μην ξεχνάμε την ψυχική προετοιμασία. Μπορεί να επηρεάσει σημαντικά τον τρόπο με τον οποίο κάποιος αποδίδει. Απολύτως. Η νοοτροπία με αυτοπεποίθηση μπορεί να είναι η διαφορά μεταξύ νίκης και ήττας.
Επιπλέον, οι τραυματισμοί μπορούν επίσης να εμποδίσουν την απόδοση ενός αθλητή, η οποία συχνά παραβλέπεται. Ναι, ένας μόνο τραυματισμός μπορεί να εκτροχιάσει μήνες σκληρής δουλειάς και προπόνησης, επηρεάζοντας τα συνολικά τους αποτελέσματα. Είναι σημαντικό να αναλύσετε την πλήρη εικόνα πριν κάνετε κρίσεις. Οριστικά. Κάθε αθλητής έχει την ιστορία του και τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει κατά τη διάρκεια των αγώνων. Μάθημα 29. Επίσκεψη στο φυσικό πάρκο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Πού να πάμε, τι θα λέγατε να επισκεφτείτε το τοπικό φυσικό πάρκο? Λατρεύω αυτή την ιδέα. Τα φυσικά πάρκα είναι ιδανικά για να απολαύσετε την ύπαιθρο και να συνδεθείτε με τη φύση. Ακριβώς. Θα μπορούσαμε να εξερευνήσουμε τα μονοπάτια πεζοπορίας και ίσως ακόμη και να κάνουμε ένα πικνίκ όσο είμαστε εκεί. Ένα πικνίκ ακούγεται απολαυστικό. Μπορούμε να ετοιμάσουμε μερικά σνακ και να απολαύσουμε τον καθαρό αέρα μαζί. Επιπλέον, μπορεί να εντοπίσουμε κάποια ενδιαφέρουσα άγρια ζωή κατά μήκος των μονοπατιών, η οποία θα μπορούσε να είναι συναρπαστική. Αυτό θα ήταν ένα υπέροχο μπόνους. Πάντα μου αρέσει να παρακολουθώ ζώα στους φυσικούς τους βιότοπους. Ας φροντίσουμε να φέρουμε τις κάμερές μας για να παθανατήσουμε αυτές τις στιγμές. Απολύτως. Το να έχετε αναμνήσεις για αναδρομή κάνει την εμπειρία ακόμα πιο ξεχωριστή. Ανυπομονώ να βγω εκεί έξω και να βυθιστούμε στη φύση. Μάθημα 30. Εύκολο καδράρισμα και λήψη. Εύκολο καδράρισμα και λήψη. Αυτή είναι μια ωραία προσθήκη. Θα είναι χρήσιμο για το έργο μας. Ακριβώς. Η απλοποίηση αυτών των διαδικασιών μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερα αποτελέσματα και να μας εξοικονομήσει χρόνο. Έχω παρατηρήσει ότι οι σαφείς οδηγίες κάνουν τεράστια διαφορά στην ποιότητα της δουλειάς μας. Ναι, και όταν απλοποιούμε τις μεθόδους μας, επιτρέπει περισσότερη δημιουργικότητα στις λήψεις μας. Απολύτως. Έχει να κάνει με την έβρεση της σωστής ισορροπίας μεταξύ αποτελεσματικότητας και καλλιτεχνικής έκφρασης. Συμφωνώ. Επιπλέον, μπορούμε να πειραματιστούμε με διαφορετικές γωνίες για να βελτιώσουμε τα γραφικά μας. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Λίγος πειραματισμός μπορεί να οδηγήσει σε εκπληκτικά αποτελέσματα. Ανυπομονώ. Ας κάνουμε αυτές τις ιδέες πράξη και ας δούμε τι μπορούμε να δημιουργήσουμε. Μαζί, θα φτιάξουμε κάποιο φανταστικό περιεχόμενο για το οποίο μπορούμε να είμαστε όλοι περήφανοι.